Εδώ έχουμε ένα πολύ ωραίο δέντρο. Λαδοέλια. Με μεγάλους βραχίονες, μεγάλο κορμό, πολλών ετών. Αυτήν θα τη διαμορφώσουμε λίγο αρέωμα και είναι έτοιμη η κούκλα. Θα τη δούμε και λίγο γύρω γύρω. Πολύ ωραία, ομορφιές. Λίγο μέσα, αυτά εδώ θα τα βγάλουμε, τη διαμορφώσουμε, να παίρνει φως, θα μας γίνει ακόμα πιο όμορφη. Εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε. Ομορφιές. Σε λίγο θα την κάνουμε ακόμα πιο όμορφη. Σε λίγο θα τη δείτε και ακόμα πιο όμορφη. Να τη κούκλα μας. Έτοιμη. Αραιωμένη, διαμορφωμένη, καθαρισμένη. Έχουν φύγει όλα τα ξερά. Ορίστε. Τέλεια. Έτοιμη. Αυτό είναι.